Καλησπέρα, κυρία Υπουργέ, κυρία Ράπτη, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Αγαπητέ Γιώργο Καβαθά, πρόεδρε της ΓΕΣΕΒΕ, σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Αγαπητέ Πέτρο Καλπακίδη, πρόεδρε της ΠΟΒΑΚΟ, σε ευχαριστούμε για την παρουσία, τη συμμετοχή και τη συνδιοργάνωση αυτής της έκθεσης. Αγαπητέ πρόξενε της Αρμενίας, επίτιμε πρόξενε, αγαπητέ Άκη, σε ευχαριστούμε για την παρουσία. Πρόεδροι επιμελητηρίων, σας ευχαριστούμε όλους, δεν ξεχνάω κάποιον. Είναι χαρά μας που για μια ακόμη χρονιά διοργανώνουμε την Athens International Jewelry Show, το οποίο είναι μια προσπάθειά μας να ξεφύγουμε από αυτόν τον παραδοσιακό ανταγωνισμό που δεν υπάρχει Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Είμαστε εδώ γιατί η πατρίδα μας είναι μία, οι εκθέσεις πρέπει να αφορούν όλη την Ελλάδα και όταν είναι δυνατόν και τη διεθνή αγορά, όπως αυτή η έκθεση, που είναι μια διεθνής έκθεση, συμμετέχουν 399 εταιρείες, 267 άμεσα και 132 έμεσα από χώρες κυρίως της Ευρώπης και της Ανατολικής Μεσογείου και της Ασίας. Είναι μια έκθεση που πραγματικά είναι η μεγάλη πλατφόρμα επικοινωνίας του κλάδου αργυροχρυσοκοΐας και των παικτών που είναι σε αυτή την αγορά. Ξέρετε ότι έχουμε μια δεύτερη έκθεση κόσμημα τον Οκτώβριο στη Θεσσαλονίκη. Είστε και εκεί καλεσμένοι και νομίζω ότι ο κλάδος είναι ένας ιστορικός κλάδος που έχει σχέση με την αρχαία Ελλάδα και με την έμφαση που έδινε η αρχαία Ελλάδα στην αργυροχρυσοκοΐα. Επομένως, συνεχίζουμε έναν ιστορικό κλάδο. Στη διάρκεια της έκθεσης έχουμε πολλούς επισκέπτες που τους φιλοξενούμε από το εξωτερικό, μαζί με το Enterprise Greece και την ΠΟΒΑΚΟ. Έχουμε ένα αφιέρωμα σε νέους σχεδιαστές κοσμήματος που πραγματικά μας εντυπωσιάζουν κάθε χρόνο με τα νέα σχέδια και δείχνουν αυτή την μοντέρνα τάση των Ελλήνων σχεδιαστών κοσμήματος. Επομένως, για μια χρονιά ακόμη είμαστε εδώ, σας ευχαριστούμε και ελπίζουμε ότι θα είναι μια πετυχημένη έκθεση, όπως πάντα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας.